Ο Δαρείος. Ο ποιητής Φερνάζης το σπουδαίον μέρος του επικού ποίηματός του κάμνει. Το πώς την βασιλεία των Περσών παρέλαβε ο Δαρείος εις Τάσπου. Από αυτόν κατάγεται ο ένδοξός μας βασιλεύς ο Μηθριδάτης, Διόνυσος και Ευπάτωρ. Αλλά εδώ χρειάζεται φιλοσοφία. Πρέπει να αναλύσει τα αισθήματα που θα είχε ο Δαρείος. Ίσως υπεροψίαν και μέθην. Όχι όμως, μάλλον σαν κατανόηση της ματαιότητος των μεγαλείων. Βαθέως σκέπτεται το πράγμα ο ποιητής. Αλλά τον διακόπτει ο υπηρέτης του που μπαίνει τρέχοντας και την βαρισίμαντην είδηση αγγέλει. Άρχισε ο πόλεμος με τους Ρωμαίους, το πλήστον του στρατού μας πέρασε τα σύνορα. Ο ποιητής μένει ενεός. Τι συμφορά! Πού τώρα ο ενδοξός μας βασιλεύς, ο Μηθριδάτης, Διόνυσος και Ευπάτωρ με ελληνικά ποίηματα να ασχοληθεί? Μέσα σε πόλεμο, φαντάσου, ελληνικά ποίηματα. Αδειμονεί ο Φερνάζης, ατυχία, εκεί που το είχε θετικό με τον Δαρείο να αναδειχθεί και τους επικριτάς του τους φθονερούς τελειωτικά να αποστομώσει, τι αναβολή στα σχέδιά του. Και να ήταν μόνο αναβολή πάλι καλά, αλλά να δούμε αν έχουμε και ασφάλεια εδώ στην Αμισό. Δεν είναι πολιτεία εκτάκτος οχυρή. Είναι φρικτότατοι εχθροί οι Ρωμαίοι. Μπορούμε να τα βγάλουμε με αυτούς? Οι Καπαδόκες γίνεται ποτέ? Είναι να μετρηθούμε τώρα με τις λεγεώνες? Θεοί μεγάλοι της Ασίας προστάτε, βοηθήστε μας. Όμως μες όλη του την ταραχή και το κακό, επίμονα και η ποιητική ιδέα πάει και έρχεται. Το πιθανότερο είναι βέβαια υπεροψίαν και μέθην. Υπεροψίαν και μέθην θα είχεν ο Δαρείος.